Κύριε Γεωργιλά, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη αυτή που θα ακολουθήσει. Θα ήθελα για αρχή να μας πείτε κάποια πράγματα σχετικά με την εταιρεία, με την επιχείρηση, σχετικά με όλο το background αυτή τη στιγμή που έχετε, για το μεράκι, για την ελληνική αγορά, για τις ελληνικές εξαγωγές κλπ. Καλησπέρα και από εμάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας πω λίγα λόγια για την εταιρεία. Η εταιρεία ιδρύθηκε το 2010. Στόχος μας ήταν η εξαγωγή ελληνικών προϊόντων σε αγορές του εξωτερικού, με βασική τη σουηδική αγορά, μιας και εδώ είναι η έδρα μας, και η γνωριμία των καταναλωτών με όσο καλύτερης ποιότητας προϊόντα γίνεται. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια τα ελληνικά προϊόντα έχουν κατακτήσει κάποιες αγορές, και το βασικό θέμα μας είναι η ποιότητα. Δυστυχώς η ποιότητα των ελληνικών προϊόντων δεν είναι σταθερή. Εμείς λοιπόν προσπαθήσαμε και προσπαθούμε καθημερινά να δώσουμε στους καταναλωτές του εξωτερικού προϊόντα τα οποία να είναι υψηλής ποιότητας και να προσφέρουν καλύτερο value for money από αυτό που υπάρχει για τα ελληνικά προϊόντα αυτή τη στιγμή στις αγορές του εξωτερικού. Άρα λοιπόν έχουμε προβλήματα ποιότητας και προβλήματα κόστους. Εμείς λοιπόν προσπαθούμε να δώσουμε όσο καλύτερο προϊόν μπορούμε, σε όσο καλύτερη τιμή μπορούμε. Βασική μας διαφοροποίηση στα προϊόντα μας είναι ότι προσπαθούμε να έχουμε όσο το περισσότερο βιολογικά προϊόντα. Και αυτό από μόνο του είναι ένα θέμα. Δεν υπάρχουν πάρα πολλοί παραγωγοί βιολογικών προϊόντων στην Ελλάδα. Είναι ακριβό το κόστος των βιολογικών προϊόντων. Υπάρχουν δηλαδή κρυφά σε εισαγωγικά κόστη πίσω από τα βιολογικά προϊόντα, τα οποία πολλές φορές ο τελικός καταναλωτής δεν είναι διαθετημένος να το πληρώσει. Παρ' όλα αυτά, εμείς προσπαθούμε να έχουμε όσο καλύτερα προϊόντα βιολογικά μπορούμε, σε μια τιμή που ο καταναλωτής να μπορεί και να θέλει να αγοράσει. Η εταιρεία μας λοιπόν έχει σαν βάση τη Σουηδία, αλλά δεν ασχολείται μόνο με τη σουηδική αγορά, αλλά ασχολούμαστε και με εξαγωγές σε άλλες χώρες. Αυτή τη στιγμή κάνουμε εξαγωγές σε 6 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στην Αγγλία. Αυτές είναι οι χώρες που δουλεύουμε αυτή τη στιγμή, και θα θέλαμε βέβαια να επεκταθούμε και σε ακόμα περισσότερες αγορές. Γι' αυτό και λαμβάνουμε μέρος σε εκθέσεις του εξωτερικού, όπως η Biofax στη Γερμανία, η PLMA στο Άμστερνταμ, και γενικά προσπαθούμε να γνωρίσουμε και να μας δούνε γνωστές εταιρείες του εξωτερικού σε αυτές τις εκθέσεις. Άρα λοιπόν απευθυνόμαστε τόσο στη σουηδική αγορά όσο και σε όλο τον κόσμο. Αυτά τα λίγα λόγια για την εταιρεία μας. Άρα μιλάμε ότι το μεγαλύτερο μέρος στην ουσία των προϊόντων που έχετε είναι βιολογικά, το οποίο αμέσως συνεπάγεται ότι υπάρχει μια στροφή και του καταναλωτή και των Ευρωπαίων πολιτών κυρίως προς το βιολογικό προϊόν, άρα μιλάμε και για μια πιο πράσινη ανάπτυξη και πιο πράσινη επιχειρηματικότητα, με μεγαλύτερο σεβασμό στο περιβάλλον και οτιδήποτε συνεπάγεται η ανάπτυξη του βιολογικού προϊόντος σε σχέση με τα τυπικά, με τα συμβατικά προϊόντα, από ό,τι μπορώ να καταλάβω, αν είναι σωστό αυτό που λέω. Τα βιολογικά προϊόντα αναπτύσσονται. Όντως η αγορά ζητάει περισσότερα βιολογικά προϊόντα. Ο καταναλωτής θεωρώ ότι προσπαθεί και γνωρίζει πλέον περισσότερα πράγματα για την υγεία, περισσότερα πράγματα για τα τρόφιμα, και προσπαθεί
να βάλει στη διατροφή του όσο περισσότερα βιολογικά προϊόντα μπορεί. Τουλάχιστον αυτό γίνεται στη Σουηδία. Όντως λοιπόν εδώ υπάρχει μία ανάπτυξη και μία αύξηση στις ποσότητες των βιολογικών προϊόντων, η οποία παρατηρήθηκε κυρίως την περίοδο της πανδημίας, όπου οι καταναλωτές προσπάθησαν και να βάλουν στη διατροφή τους πιο υγιεινές τροφές, και σίγουρα το βιολογικό είναι ένα από τα τρόφιμα τα οποία ο καταναλωτής προτιμά εδώ στη Σουηδία. Σίγουρα λοιπόν το βιολογικό προϊόν, εκτός από υψηλότερη ποιότητα, καλύτερη ποιότητα, προσφέρει και μια εγγύηση στον καταναλωτή ότι είναι ένα πιο πράσινο προϊόν, ότι έχει παραχθεί με φιλικές προς το περιβάλλον πρακτικές, και γι' αυτό θεωρούμε ότι ο καταναλωτής προτιμάει τα βιολογικά προϊόντα. Εσείς λοιπόν, σαν μια εταιρεία η οποία συνεργάζεται και έχετε άμεση σχέση και πολύ στενή σχέση με την Ελλάδα, με Έλληνες παραγωγούς, με Έλληνες προμηθευτές κλπ. Τι είδους πράσινες πρωτοβουλίες, πρακτικές υποστηρίζετε στην εταιρεία σας όσον αφορά την πράσινη επιχειρηματικότητα? Σωστά. Καταρχάς, το βιολογικό προϊόν από μόνο του είναι ένα πράσινο προϊόν, ένα φιλικό προϊόν προς το περιβάλλον. Προσπαθούμε φυσικά οι συσκευασίες να είναι και αυτές όσο το δυνατόν πιο φιλικές προς το περιβάλλον. Χρησιμοποιούμε αρκετά γυαλί, χαρτί και όχι πλαστικό, και σε γενικές γραμμές προσπαθούμε να προτιμάμε προμηθευτές οι οποίοι να μας προσφέρουν αυτές τις εναλλακτικές. Φυσικά προσπαθούμε να, επειδή έχουμε κάποιες εσωτερικές διαδικασίες ISO, προσπαθούμε μέσω από κάποια ερωτηματολόγια να δούμε κατά πόσο οι προμηθευτές μας χρησιμοποιούν και αυτή πράσινη ενέργεια, στην Ελλάδα εννοώ, γιατί όλα αυτά βοηθάνε στο να προσφέρουμε και εμείς με τη σειρά μας προϊόντα τα οποία έχουν παραχθεί σύμφωνα με κάποιες πρακτικές, σωστές πρακτικές. Αυτό. Άρα έχετε και κάποιες πιστοποιήσεις και ακολουθείτε και κάποια πρότυπα τα οποία είναι σχετικά με τις βιώσιμες και πράσινες μεθόδους παραγωγής και εμπορίας των προϊόντων κατ' επέκταση? Είμαστε πιστοποιημένοι για τα βιολογικά προϊόντα, τα οποία έχουν περικλεί αυτή η πιστοποίηση, ότι τα προϊόντα αυτά παράγονται με φιλικές προς το περιβάλλον πρακτικές και διαδικασίες. Γενικά στην εταιρεία έχετε κάποιες εσωτερικές πρακτικές οι οποίες να σχετίζονται με τη βιώσιμη πράσινη κατανάλωση και τις πράσινες πρακτικές, όπως είναι η διαχείριση ενέργειας, διαχείριση νερού, διαχείριση αποβλήτων, φωτοβολταϊκά, ηλεκτρικά οχήματα κλπ. Ναι, φυσικά. Η ενέργεια που καταναλώνουμε στην εταιρεία προέρχεται, σύμφωνα με τον προμηθευτή μας, από φιλικές προς το περιβάλλον πηγές, όπως γεωθερμία, φυσικό αέριο και υδροηλεκτρικά εργοστάσια, τα οποία είναι διαδεδομένα παντού. Η διαχείριση των αποβλήτων δεν ακολουθεί την πολιτική που έχει η χώρα, δηλαδή κατηγοροποίηση των αποβλήτων και απόρριψή τους σε συγκεκριμένους κάδους. Την επιχείρησή σας πώς την επηρεάζουν τώρα προσδόκητες καιρικές αλλαγές, κυρίως δυσμενείς καιρικές συνθήκες, χαλάζια, ακραία καιρικά φαινόμενα, τα οποία έχουν και άμεση επίπτωση στο παραγόμενο προϊόν από τους προμηθευτές, φαντάζομαι? Ακριβώς. Οι ακραίες καιρικές συνθήκες, οι οποίες θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια τις συναντούμε ολοένα και πιο συχνά, μπορούν να επηρεάσουν την εταιρεία μας άμεσα και έμεσα. Άμεσα, ένα παράδειγμα, ένας βαρύς χειμώνας με πολύ χιόνι και πάγο θα δυσκολέψει τις παραλαβές μας, τις παραδόσεις μας. Φανταστείτε ότι στην αποθήκη, έξω από την αποθήκη, αν έχει πολύ χιόνι, πολύ πάγο, θα πρέπει να έχουμε τα αναγκαία εφόδια που χρειαζόμαστε για να συνεχίσουμε απρόσκοπτα την εφοδιαστική αλυσίδα, δηλαδή αλάτι, πέτρες
και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Έμεσα, οι κακές καιρικές συνθήκες κατά τη διάρκεια της χρονιάς μπορεί να οδηγήσουν σε ελλείψεις ή καταστροφή της οδιάς, όπως έγινε τα προηγούμενα χρόνια με την ελιά και παρατηρήθηκαν τόσο τραγικά μειωμένες παραγωγές ελαιολάδου, όσο και ελιάς. Με αυτό τον τρόπο, όταν δηλαδή υπάρχουν κακές καιρικές συνθήκες, δεν είναι μόνο θέμα ποσότητας, αλλά και ποιότητας. Τα προϊόντα που παράγονται σε μια κακή χρονιά δεν είναι τόσο υψηλής ποιότητα. Γι' αυτό λοιπόν εμείς σαν εταιρεία εμπορική προσπαθούμε να έχουμε και παραγωγούς, να συνεργαζόμαστε δηλαδή με παραγωγούς από εναλλακτικές χώρες. Πριν από 2 χρόνια είχαμε, παραδείγματος χάρη, το τρομερό λάθος, το τρομερό πρόβλημα με τις ελιές. Τραγικά μειωμένη παραγωγή στην Ελλάδα, η οποία οδήγησε σε ελαχιστοποίηση της παραγωγής. Εμείς είχαμε πελάτες και κάποια συμβόλαια τα οποία έπρεπε να ολοκληρωθούν. Γι' αυτό το λόγο αναγκαστήκαμε να βρούμε κάποιους προμηθευτές από την Αίγυπτο. Η Αίγυπτος δεν είχε κακή χρονιά, οπότε σαν εναλλακτική πρέπει, δηλαδή είναι πολύ σημαντικό για μας να έχουμε παραγωγούς από κάποιες άλλες χώρες που σε περίπτωση μιας κακής χρονιάς να μπορούν να μας βοηθήσουν στο να βρούμε τις ποσότητες που χρειαζόμαστε. Η εταιρεία μας έχει υποκατάστημα στην Ελλάδα και μέσω αυτού του υποκαταστήματος κάνουμε τις εξαγωγές μας σε άλλες χώρες. Όσον αφορά τις μεταφορικές δραστηριότητες της εταιρείας, έχετε βρει κάποιους τρόπους βελτιστοποίησης των μεταφορικών δραστηριοτήτων με πιο βιώσιμους τρόπους? Πώς έρχονται δηλαδή τα προϊόντα από την Ελλάδα, πώς πάνε στον τελικό καταναλωτή, πώς πάνε στο υποκατάστημα στην Ελλάδα και πώς γίνεται η διακίνησή τους? Ναι. Περισσότερες θαλάσσιες μεταφορές. Εγώ αυτό θεωρώ ότι είναι ο βέλτιστος τρόπος για να μπορέσουμε να έχουμε βιώσιμους τρόπους μεταφοράς. Επίσης, εναλλακτικά προσπαθούμε και ψάχνουμε αν υπάρχει δυνατότητα χρησιμοποίησης για κάποια συγκεκριμένα φορτία βαγόνια τρένων. Οι σιδηροδρομικές μεταφορές έχουν αυξηθεί και αυτές τα τελευταία χρόνια και θεωρούμε ότι μπορεί να είναι η χρυσή τομή, γιατί όταν μεταφέρεις κάποια πράγματα ναυτιλιακά, θαλάσσια, περιορίζεσαι, μάλλον έχεις ένα πρόβλημα ότι πρέπει να κάνεις πολλές παλέτες, δηλαδή να γεμίσει ένα κοντέινερ. Ενώ ο σιδηρόδρομος, ο οποίος είναι και αυτός φιλικός προς το περιβάλλον, δεν χρειάζεται να γεμίσουμε ολόκληρο βαγόνι. Ίσως δηλαδή θεωρούμε, και γι' αυτό ψάχνουμε να δούμε τη δυνατότητα χρησιμοποίησης του σιδηροδρόμου για τα περισσότερα φορτία μας. Άρα και μικρότερο περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα στην ουσία με τη χρήση του σιδηροδρόμου, φαντάζομαι. Ακριβώς. Όσον αφορά το οδικό κομμάτι των μεταφορών, γιατί καλώς ή κακώς αυτή τη στιγμή αυτό είναι το μεγαλύτερο και δυστυχώς έχει μεγάλη επίπτωση στο περιβάλλον, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να συνεργαζόμαστε με μεταφορικές που τα φορτηγά τους είναι κατηγορίας Euro 6 και πάνω. Το Euro 6 είναι ουσιαστικά μια κατηγορία φορτηγών τα οποία έχουν τις πιο χαμηλές εκπομπές καυσαερίων. Ποιες προκλήσεις αντιμετωπίσετε σχετικά με τις βιώσιμες πρακτικές στην επιχείρησή σας ή στην εξέβρεση προμηθευτών ή στην εξέβρεση νέων προϊόντων κλπ? Για μια εταιρεία σαν τη δικιά μας, η οποία δεν είναι τόσο μεγάλη, υπάρχουν αρκετές προκλήσεις. Η ενσωμάτωση γενικά βιώσιμων πρακτικών δεν είναι εύκολη και πάντα στην αρχή περιέχει κάποιο ρίσκο στις, όπως είπα, μικρές εταιρείες και εύθραυστες εταιρείες όπως είμαστε εμείς. Συνήθως τα επιπλέον κόστη, όπως οι έξτρα εργατόρες, το κόστος εκπαίδευσης,
οι διαφορετικές συσκευασίες έχουν αρνητική επίδραση στην τελική τιμή των προϊόντων. Είναι αυτό που είπα στην αρχή, ότι ένα βιολογικό προϊόν θα είναι πιο ακριβό. Υπάρχουν πολλοί λόγοι λοιπόν που θα είναι ένα πιο ακριβό προϊόν. Δεν είναι μόνο το προϊόν αυτό. Όλες αυτές η εφαρμογή των βιώσιμων πρακτικών. Άρα η σημαντικότερη πρόκληση είναι να πείσουμε τον καταναλωτή για την ποιότητα των προϊόντων μας και γιατί αυτά είναι πιο ακριβά από τον ανταγωνισμό. Η καλύτερη ποιότητα στα προϊόντα έχει πάντα το ρίσκο ότι το προϊόν θα φανεί ακριβώς στον καταναλωτή. Και δυστυχώς υπάρχει περίπτωση να μείνει απόλυτο στο ράφι. Η ερώτηση είναι αν εφαρμόζεται κάποιες πρακτικές που αφορούν το πράσινο marketing και με τι είδους χαρακτηριστικά όσον αφορά το κομμάτι της επικοινωνίας, της διαφήμισης, ποια κανάλια χρησιμοποιείτε, αν έχετε κάνει μια επικέντρωση κυρίως στο digital marketing ή ακόμα είστε σε παραδοσιακούς τρόπους επικοινωνίας και διαφήμισης. Τα περισσότερα τα προϊόντα μας, όπως προείπα, είναι βιολογικά και μάλιστα σε ανακυκλώσιμες συσκευασίες, γυαλί, πλαστικό και οι ετικέτες που χρησιμοποιούμε είναι συνήθως χαρτί. Θεωρούμε εμείς ότι όλο αυτό είναι ένα από τα συγκριτικά πλεονεκτήματά μας και προσπαθούμε να το επικοινωνήσουμε στους μεταπολιτές και στους πελάτες μας. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούμε φυσικά το κλασικό, το newsletter, και βέβαια προσπαθούμε εμείς από στόμα σε στόμα, παίρνοντας μέρος σε εμπορικές εκθέσεις και κάποιες αγορές, να εξηγήσουμε αυτό το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, το ότι είναι βιολογικά προϊόντα, το ότι έχουν ανακυκλώσιμες συσκευασίες και όλα αυτά που προείπα. Ποιους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης σκέφτεστε να θέσετε και να επιτύχετε ή να αντιμετωπίσετε επόμενα χρόνια σαν επιχείρηση? Εδώ έχουμε πραγματικά βρει κάποιους στόχους, τους έχουμε κάνει πιο συγκεκριμένους και προσπαθούμε ήδη να προχωρήσουμε σε αυτές τις κινήσεις. Σίγουρα ο πρώτος είναι η ελαχιστοποίηση των οδικών μεταφορών και η χρησιμοποίηση τρένου και πλοίου. Κατά δεύτερο λόγο, τα προϊόντα μας αυτά καθ' αυτά να ελαχιστοποιήσουμε τη χρήση των πλαστικών συσκευασιών. Ήδη, ας πούμε, κάποιους από τους κωδικούς μας στα ταξίδια έχουμε αλλάξει πλέον την πλαστική συσκευασία σε γυάλινη. Φυσικά, ένας τρίτος τρόπος που έχουμε σκεφτεί και είμαστε σε αναζήτηση είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα υβριδικό ηλεκτρικό αυτοκίνητο για την παράδοση των προϊόντων μας. Αυτά είναι οι βασικοί στόχοι, οι οποίοι είναι και άμεσα ελεγχόμενοι και σίγουρα θα προχωρήσουμε στο διάστημα. Ωραία. Και κλείνοντας, τι συμβουλές θα δίνατε στις εταιρείες που θα ήθελαν να αρχίσουν να εφαρμόζουν πράσινες πολιτικές σιγά-σιγά? Καταρχάς, να βάλουν κάποιο στόχο, να εφαρμόσουν τις πράσινες πολιτικές. Γιατί είναι στρατηγική επιλογή. Απλώς δεν είναι ένα σπριντ, είναι ένας μαραθώνιος. Οι πράσινες πολιτικές έχουν ένα αρχικό κόστος, αλλά δεν πρέπει να σας αποθαρρύνει. Είμαι σίγουρος ότι η εφαρμογή πράσινων πολιτικών θα αποζημιώσει τους επιχειρηματίες στο μέλλον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την μίνι συνέντευξη αυτή και ελπίζουμε στο μέλλον να σας δούμε και σε κάποιο από τα workshop που θα χρειαστεί να γίνουν. Με μεγάλη μας χαρά θα είμαστε εκεί.